Γεια σου ελληνικά! Σήμερα θα εξερευνήσουμε ένα συναρπαστικό θέμα που αφορά τις σκέψεις για την ύπαρξη, την ευθύνη και τη δικαιοσύνη. Θα δούμε πώς η βαθιά σκέψη μπορεί να διαλύσει φαινομενικά σύνθετα διλήμματα και να φέρει φως στην αλήθεια. Για να εισέλθουμε στο θέμα μας, ας ξεκινήσουμε με μια ιστορία που διαδραματίστηκε πριν από πολύ καιρό, όπου ένα περιστατικό σε ένα δικαστήριο αποκάλυψε βαθιές αλήθειες. Κάποτε, σε μια όμορφη πόλη, υπήρχε ένας σοφός δάσκαλος, γνωστός για την οξυδέρκεια και την πνευματική του διάβγεια. Συχνά καθόταν στο τζαμί, περιτριγυρισμένος από τους μαθητές του, στους οποίους δίδασκε σοφία και γνώση. Μια μέρα, ενώ ο σοφός δάσκαλος μιλούσε, ένας μελετητής, γνωστός για τις ιδιότυπες απόψεις του, πέρασε και άκουσε τα λόγια του. Ο μελετητής στάθηκε για λίγο και άκουσε προσεκτικά. Στη συνέχεια, ο μελετητής απευθύνθηκε στον σοφό δάσκαλο με 3 προβληματισμούς που τον απασχολούσαν, εκφράζοντας τις δικές του πεποιθήσεις. Πρώτον, ισχυρίστηκε ότι ο δημιουργός δεν μπορεί να γίνει αντιληπτός από τα μάτια μας, ούτε σε αυτόν τον κόσμο, ούτε στον επόμενο, και επομένως δεν μπορεί να υπάρχει κάτι που να μην είναι ορατό. Ο σοφός δάσκαλος άκουσε με έκπληξη. Δεύτερον, ο μελετητής υποστήριξε ότι ο διάβολος, αν και θα τιμωρηθεί στη φωτιά της κόλασης, δεν θα υποφέρει, επειδή ο διάβολος είναι φτιαγμένος από φωτιά και η φωτιά δεν βλάπτει τη φωτιά. Και πάλι ο σοφός δάσκαλος έδειξε έκπληξη. Τρίτον, ο μελετητής δήλωσε πως όλες οι πράξεις μας είναι άρρηκτα συνδεδεμένες με τη θέληση του δημιουργού και ως εκ τούτου δεν είμαστε υπεύθυνοι για τις πράξεις μας. Ο σοφός δάσκαλος άκουσε για 3η φορά με έκπληξη, αλλά αυτή τη φορά, αντί να απαντήσει με λόγια, έσκυψε, πήρε ένα μικρό κομμάτι χώμα ή ένα πετραδάκι και το πέταξε απαλά στο κεφάλι του μελετητή. Ο μελετητής, τώρα με ένα εξόγκωμα στο κεφάλι του και πονοκέφαλο, εξοργίστηκε και ζήτησε δικαιοσύνη. Κατευθύνθηκε στον δικαστή και κατήγγειλε τον σοφό δάσκαλο για την πράξη του. Ο δικαστής κάλεσε τον σοφό δάσκαλο για εξηγήσεις. Ο σοφός δάσκαλος, με ηρεμία και σοφία, απάντησε στον δικαστή, χρησιμοποιώντας την ίδια τη λογική του μελετητή για να αποδείξει την ανακρίβεια των ισχυρισμών του. «Ω δικαστή», είπε ο σοφός δάσκαλος, «ο κύριος με τις απόψεις ισχυρίζεται ότι κάθε τι που υπάρχει είναι ορατό και αισθητό. Αν ο πόνος που νιώθει στο κεφάλι του είναι αληθινός και υπάρχει, τότε θα έπρεπε να είναι ορατός, έτσι δεν είναι? Επειδή δεν βλέπουμε τον πόνο, μόνο τον αισθανόμαστε, αυτό διαψεύδει τον ισχυρισμό του ότι ό,τι υπάρχει είναι ορατό». Επιπλέον, συνέχισε ο σοφός δάσκαλος, ο κύριος με τις απόψεις ισχυρίστηκε ότι επειδή ο διάβολος είναι φτιαγμένος από φωτιά, η φωτιά δεν μπορεί να βλάπτει τη φωτιά. Εγώ του πέταξα ένα κομμάτι χώμα και αυτός, όπως και εγώ, είναι φτιαγμένος από τη γη. Αν η φωτιά δεν βλάπτει τη φωτιά, τότε η γη δεν θα έπρεπε να βλάπτει τη γη. Πώς λοιπόν ισχυρίζεται ότι τον πόνεσα? Ο ισχυρισμός του ότι πονάει είναι ψευδής, σύμφωνα με τη δική του λογική. Τέλος, κατέληξε ο σοφός δάσκαλος, ο κύριος με τις απόψεις υποστήριξε ότι ο άνθρωπος δεν είναι ελεύθερος στις πράξεις του και ότι όλες οι πράξεις καθορίζονται από τη θέληση του δημιουργού. Αν έτσι έχουν τα πράγματα, τότε το ότι τον χτύπησα στο κεφάλι έγινε από τη θέληση του δημιουργού και επομένως δεν πρέπει να παραπονιέται σε μένα, αλλά στον δημιουργό. Ο δικαστής, ακούγοντας τις απαντήσεις του σοφού δάσκαλου, έμεινε έκπληκτος από τη σοφία και την οξυνόδειά του. Αναγνώρισε την αλήθεια στα λόγια του και απάλαξε τον σοφό δάσκαλο, αφήνοντάς τον ελεύθερο. Μέχρι τώρα που έχουμε μια αίσθηση του θέματος μέσα από αυτή την ιστορία, ας αναλύσουμε τις αρχές που κρύβονται πίσω της, αναλύοντας τις 3 βασικές έννοιες που τέθηκαν και τον τρόπο που ο σοφός δάσκαλος τις προσέγγισε. Άιδα. Η φύση της ύπαρξης και της αντίληψης. Ο μελετητής υποστήριξε αρχικά ότι κάθε τι που υπάρχει είναι ορατό και αισθητό. Αυτός ο ισχυρισμός περιορίζει την πραγματικότητα μόνο σε αυτό που μπορεί να γίνει αντιληπτό μέσα από τα 5 αισθήσεών μας, ειδικά της όρασης. Ωστόσο, ο σοφός δάσκαλος, μέσω της πράξης του και της εξήγησής του στο δικαστήριο, αποκάλυψε την πλάνη αυτή της λογικής. Εξήγηση. Ο πόνος που ένιωσε ο μελετητής στο κεφάλι του είναι ένα απτό παράδειγμα ύπαρξης που δεν είναι ορατή. Κανείς δεν μπορεί να δει τον πόνο ενός άλλου ατόμου, αλλά αναμφίβολα ο πόνος υπάρχει και είναι αισθητός στον αυτόν που τον βιώνει. Αυτό το παράδειγμα αποδεικνύει ότι η ύπαρξη δεν εξαρτάται απαραίτητα από την ορατότητα. Παραδείγματα. Σκεφτείτε την αγάπη, τη χαρά, τη λύπη, τον φόβο ή ακόμα και τον άνεμο. Όλα αυτά υπάρχουν, τα βιώνουμε και τα αναγνωρίζουμε, αλλά δεν μπορούμε να τα δούμε με τα μάτια μας. Ο άνεμος γίνεται αντιληπτός από τις επιπτώσεις του στα φύλλα ή την αίσθηση στο δέρμα μας, όχι ως ένα ορατό αντικείμενο. Παρομοίως, οι σκέψεις και οι ιδέες μας υπάρχουν, αλλά δεν έχουν φυσική, ορατή μορφή.
Αυτό μας οδηγεί στο συμπέρασμα ότι η πραγματικότητα είναι πολύ ευρύτερη από ό,τι μπορούν να μας δείξουν οι αισθήσεις μας. Υπάρχουν πνευματικές, συναισθηματικές και άλλες αφηρημένες έννοιες που είναι απολύτως πραγματικές παρόλο που δεν μπορούν να μετρηθούν ή να παρατηρηθούν φυσικά. 2. Η φύση της δημιουργίας και της αλληλεπίδρασης. Ο δεύτερος ισχυρισμός του μελετητή βασιζόταν στην ιδέα ότι επειδή ο διάβολος είναι φτιαγμένος από φωτιά, η φωτιά δεν μπορεί να βλάψει τη φωτιά, άρα ο διάβολος δεν μπορεί να τιμωρηθεί με φωτιά. Ο σοφός δάσκαλος χρησιμοποίησε αυτήν ακριβώς την εσφάλμενη λογική για να την αναιρέσει. Εξήγηση. Ο σοφός δάσκαλος αντιπαρέθεσε. Αν η φωτιά δεν βλάπτει τη φωτιά, τότε η γη δεν θα έπρεπε να βλάπτει τη γη. Εφόσον ο μελετητής είναι φτιαγμένος από γη, ως άνθρωπος, και το πετραδάκι ήταν επίσης από γη, ο μελετητής δεν θα έπρεπε να είχε πονέσει. Η αντίδρασή του στον πόνο αποκάλυψε την αντίφαση στον δικό του ισχυρισμό. Το υλικό από το οποίο κάποιος είναι φτιαγμένος δεν καθορίζει απαραίτητα την ανοσία του σε αυτό το υλικό ή σε άλλες δυνάμεις. Παραδείγματα. Ένα κομμάτι ξύλου μπορεί να καεί από άλλο κομμάτι ξύλο αν υπάρξει ανάφλεξη. Το νερό μπορεί να αλληλεπιδράσει με το νερό, δημιουργώντας ρεύματα ή διαλύοντας ουσίες. Το γεγονός ότι κάτι έχει μια συγκεκριμένη σύνθεση δεν σημαίνει ότι είναι άτρωτο σε παρόμοιες συνθέσεις ή σε ενέργειες που βασίζονται σε αυτές. Η τιμωρία, ειδικά η θεία τιμωρία, δεν είναι απλώς μια φυσική αντίδραση υλικών. Είναι μια εμπειρία πόνου και μετάνοιας που υπερβαίνει τις πράξεις, ανεξάρτητα από την υλική σύνθεση του τιμωρούμενου. Ο σκοπός της τιμωρίας είναι να επιφέρει συνέπειες για τις πράξεις, ανεξάρτητα από την υλική σύνθεση του τιμωρούμενου. 3. Η έννοια της ελεύθερης βούλησης και της ευθύνης. Ο τρίτος ισχυρισμός του μελετητή ήταν ότι όλες οι πράξεις μας καθορίζονται από τη θέληση του δημιουργού, άρα δεν είμαστε υπεύθυνοι. Αυτή η άποψη, που είναι γνωστή ως απόλυτη προκαθορισμένη μοίρα, αφαιρεί την έννοια της ατομικής ευθύνης. Εξήγηση. Ο σοφός δάσκαλος απάντησε με μια πανέξυπνη αντιστροφή. Αν το χτύπημά του στο κεφάλι του μελετητή ήταν πράγματι αποτέλεσμα της θέλησης του δημιουργού, τότε ο μελετητής δεν θα έπρεπε να διαμαρτυρέσει στον δάσκαλο, αλλά στον ίδιο τον δημιουργό. Αυτό δείχνει πόσο παράλογη γίνεται η ζωή και η δικαιοσύνη αν κανείς δεν φέρει ευθύνη για τις πράξεις του. Ενώ ο δημιουργός έχει την απόλυτη γνώση και τη συνολική θέληση, οι άνθρωποι έχουν προκρικιστεί με την ικανότητα της επιλογής. Αυτή η ικανότητα να επιλέγουν μεταξύ του καλού και του κακού, του σωστού και του λάθους, είναι αυτό που τους καθιστά ηθικά υπεύθυνους. Παραδείγματα. Σκεφτείτε έναν μαθητή που επιλέγει να μελετήσει σκληρά ή να αμελήσει τις υποχρεώσεις του. Η επιλογή να μελετήσει είναι δική του και είναι υπεύθυνος για το αποτέλεσμα, επιτυχία ή αποτυχία. Αν όλα ήταν απολύτως προκαθορισμένα χωρίς προσωπική επιλογή, τότε οι νόμοι, οι ηθικοί, οι ανταμοιβές και οι τιμωρίες θα ήταν άσκοπα. Η ελεύθερη βούληση είναι ο ακρογωνιακός λίθος της δικαιοσύνης, επιτρέποντας τους ανθρώπους να λογοδοτούν για τις πράξεις τους τόσο σε αυτόν τον κόσμο όσο και στον επόμενο. Εν κατακλείδη, η ιστορία του σοφού δάσκαλου και του μελετητή μας δείχνει πώς η ορθή λογική και η βαθιά κατανόηση μπορούν να διαλύσουν περίπλοκες πλάνες. Ο σοφός δάσκαλος, μέσα από φαινόμενα απλές πράξεις και απαντήσεις, αποκάλυψε βαθιές αλήθειες σχετικά με τη φύση της ύπαρξης πέρα από την ορατότητα, την πολυπλοκότητα της δημιουργίας και της αλληλεπίδρασης και το θεμελιώδες νόημα της ελεύθερης βούλησης και της ατομικής ευθύνης. Η σοφιά του μας υπενθύμιζε ότι η αλήθεια συχνά βρίσκεται στην απλότητα και ακεραιότητα της σκέψης και ότι η πραγματική γνώση μας οδηγεί σε μια πιο πλήρη και υπεύθυνη ζωή.